την συμπερίληψη. Η σημερινή μας συνάντηση αναδεικνύει τον ουσιαστικό ρόλο που έχουν οι κοινωνικές πολιτικές στη δημιουργία μιας κοινωνίας πραγματικά ανοιχτής σε όλους. Η προσβασιμότητα και η συμπερίληψη δεν είναι μόνο ζητήματα δικαιωμάτων, αλλά και δείκτες πολιτισμού και σεβασμού μας στην διαφορετικότητα. Ως Δήμος Ηλιούπολης, με συνεργασίες όπως αυτή με την Ένωση Κοφών Ελλάδος, δεσμευόμαστε να ενισχύσουμε τις δράσεις που δίνουν φωνή, ορατότητα και ίσες ευκαιρίες στα κοφά και βαρύκο άτομα. Μέσα από τέτοιες πρωτοβουλίες στέλνουμε ένα ισχυρό μήνυμα ότι η κοινωνική ισότητα είναι υπόθεση όλων μας και ότι η ενδυνάμωση της κοινότητας των κοφών αποτελεί σημαντικό βήμα προς μια ιδιαίτερη και συμπεριληπτική κοινωνία. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.